1933. Οι εθνικοσοσιαλιστές έρχονται στην εξουσία και ο γερμανικός λαός κάνει τα πρώτα βήματα σε ένα νέο δρόμο. Θα του ζητηθεί πίστη σε νέες ιδέες βασισμένες στη φυλή, στη στρατιωτική υπεροχή και απολυταρχική κυβέρνηση. Μία θάλασσα από σβάστηκες. Ήμασταν στο δρόμο και πήγαμε στη θύρα του Μπράντεμπουργκ και βλέπαμε τους Ναζί να προχωράνε προς την εξουσία. Τα εστιατόρια ήταν ανοιχτά σχεδόν όλη τη νύχτα. Οι άνθρωποι έπιναν, υπήρχε μεγάλη ταραχή. Ήμασταν σοκαρισμένοι από αυτή την απίστευτη άνοδο και την ξαφνική στροφή προς τους Ναζί. Εκατομμύρια απλών Γερμανών επέτρεψαν να τους πείσουν ότι ήταν ξεχωριστοί άνθρωποι με ξεχωριστό πεπρωμένο και σέρνονται σε έναν δρόμο μοναδικό στην ιστορία του πολιτισμού. Οι Ναζί πέτυχαν να πάρουν την εξουσία μέσω της ισχυρής ηγεσίας ενός ανθρώπου. Ο Αδόλφος Χίτλερ ποτέ δεν κέρδισε σε εκλογές. Έγινε καγκελάριος χάρη μιας πολιτικής συμφωνίας. Θεωρούσε ότι τα προβλήματα της Γερμανίας οφείλονταν στην άδικη μεταχείριση από τους συμμάχους μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και στους αδύναμους Γερμανούς πολιτικούς στα χρόνια της ύφεσης που ακολούθησαν. Τώρα είχαν τελειώσει οι μέρες της πολιτικής των κομμάτων. Θα συστηματοποιούσε την εθνική βούληση. Σήμερα οι άνθρωποι ξέρουν ότι η θέλησή μας είναι πιο δυνατή από τη γερμανική κρίση. Μετά από 15 χρόνια απελπισίας, ένας σπουδαίος λαός έχει πάλι σταθεί στα πόδια του. Από την αρχή οι Γερμανοί, γοητευμένοι από την υπόσχεση για μια πιο μεθοδική και ενωμένη κοινωνία, αποδέχθηκαν και τις μεθόδους του. Κατέλαβε αμέσως την εξουσία ολοκληρωτικά και έβαλε τους αντιπάλους του σε στρατόπεδα συγκεντρώσεως. Οι Ναζί έκαιαν τα βιβλία των αριστερών και Εβραίων διανοουμένων. Πολλοί εργάτες ήταν σοσιαλιστές ή κομμουνιστές, αλλά για τους Ναζί αυτές ήταν επικίνδυνες ιδεολογίες που έπρεπε να καθαιρεθούν.